Γιο, Πάντσος εδώ. Έχω καιρό να κάνω ένα βιντεάκι full, γιατί έκανα συνέχεια shorts και έχω να κάνω γενικά shorts βιντεάκι γιατί είχα πάει διακοπές στη Λευκάδα. Οπότε αν δεν ξέρετε τι έχει γίνει μέχρι τώρα θα σας εξηγήσω. Πρώτα απ' όλα πήγα 180 subscribers. Τώρα που το βλέπετε μπορεί να έχω παραπάνω subscribers, αλλά μόλις γύρισα από τις διακοπές μου ήμουνα στους 40 subscribers και τώρα είμαι στους 180. Πήρα πάρα πολλά views και μετά από αυτά τα δύο βιντεάκια μου πήραν 10 views. Δεν ξέρω πώς το κάναμε αυτό, αλλά υπάρχει και κάτι πιο σημαντικό. Καθώς σκρόλαρα στο YouTube είδα αυτό το βιντεάκι. Αυτό το βιντεάκι δεν έχει σημασία τι έλεγε, το description ήταν το σημαντικότερο. Είχε ένα Discord link και μόλις πήγα σε αυτόν είδα έναν μικρό SMP. Οι περισσότεροι SMP θέλουν να είσαι ένας διάσημος YouTuber με εκατομμύρια subscribers, αλλά αυτός είχε λίγους subscribers, οπότε σκέφτηκα δεν μπορώ να μπω κι εγώ. Μετά από λίγες μέρες έκανα το application μου και τώρα περιμένω για απάντηση να με βάλουν στον SMP. Οπότε σας ενημερώσω τι θα γίνει με αυτό τον SMP. Και το καλό είναι ότι θα έχω καινούριο content, μεγάλο βιντεάκια να προσφέρω. Αυτά ήταν τα νέα και αν σας άρεσε κάντε ένα subscribe να πάμε στους 200, γιατί είμαστε πολύ κοντά. Και αντίο.